μένα. Είμαι για όλους εδώ, Άκα. Για όλους. Όταν επιστρέψετε τον άλλο χρόνο, θα σας περιμένω στην ίδια θέση. Εδώ θα είμαι. Χαιρετίστε τον εκ μέρους μου. Να μπορούσα μόνο να μιλήσω μαζί σου, θα λέγαμε τόσα πολλά. Καλή τύχη. Καλή τύχη, Άκα. Ίσως σε επισκεφτώ τον άλλο χρόνο στη Λαπωνία. Καλή τύχη. Γεια σου, Άκα. Θα μείνουμε πάντα φίλοι, Άκα. Γεια σου. Καλή μου, αγαπημένη μου Άκα. Σε ευχαριστώ για όλα. Να έρθετε ξανά. Ελάτε ξανά, σας περιμένω. Ελάτε. Ελάτε. Της σειράς Νίλς Χόλγερσον συνεργάστηκαν με αλφαβητική σειρά η τεχνική. Στην προβολή